Αντιμετωπίζουμε λοιπόν ένα πάρα πολύ σημαντικό ζήτημα όπως είναι αυτό το δημογραφικό, το οποίο έχει μια διτή διάσταση, ένα διπλό πρόβλημα. Το πρώτο θέμα είναι η μείωση του πληθυσμού, το δεύτερο είναι η δημογραφική γύρανση. Δεν θέλω να σας κουράσω με πολλές λεπτομέρειες για τα στοιχεία, υπόθηκαν ήδη πάρα πολλά από τα στοιχεία αυτά. Όντως, και να αναφερθώ, η μελέτη που έχει κάνει το Ινστιτούτο της Τοπικής Αυτοδιοίκησης είναι πάρα πολύ καλή και δείχνει και την τοπική διάσταση αλλά και τη σημασία του προβλήματος για όλη τη χώρα. Οπότε από εκεί μπορούμε να πάρουμε πολλά στοιχεία. Η δημογραφική μείωση αποτυπώνεται πάρα πολύ καθαρά στις τελευταίες δύο απογραφές, 3,5% σε σχέση με το 2021 και 5% με το 2011. Το φυσικό ισοζύγιο από το 2011 είναι αρνητικό, είναι περισσότεροι θάνατοι από τις γεννήσεις και ο μισός πληθυσμός της χώρας μας είναι πάνω από τα 46 έτη, όταν το 2001 ο μισός πληθυσμός ήταν 39 έτη και πάνω. Βλέπουμε λοιπόν ότι οι αλλαγές που επέρχονται δεν είναι μόνο ως προς τις γεννήσεις, είναι πολύ δομικές ως προς την σύνθεση και τη σύσταση της ίδιας κοινωνίας και τα αποτελέσματα και οι συνέπειες του δημογραφικού είναι πάρα πολύ σημαντικές σε όλα τα επίπεδα, σε κοινωνικό, οικονομικό, στον ασφαλιστικό τομέα, σε πολιτικό επίπεδο και σε εθνικό βεβαίως, και το αντιλαμβανόμαστε όλοι. Κρίσιμο είναι λοιπόν να δούμε τι μπορεί να κάνει η πολιτεία, τι μπορεί να κάνει το Υπουργείο Κοινωνικής Συνοχής και Οικογένειας προς αυτή την κατεύθυνση. Νομίζω μια πολύ σημαντική συμβολική αλλά και ουσιαστική κατάκτηση είναι το γεγονός, και το είχατε όντως και εσείς στα αιτήματά σας, ότι έχει συσταθεί ένα Υπουργείο το οποίο είναι αρμόδιο συνολικά για την κοινωνική πολιτική αλλά και για τη στήριξη της ίδιας της οικογένειας. Είναι και στο τίτλο, αλλά ουσιαστικά έρχεται να συμπεριλάβει και ως μια ομπρέλα να καταλάβει όλες τις πολιτικές που εφαρμόζονται και έχουν αντίκτυπο και δημογραφικό αλλά και ουσιαστικό ως προς τη στήριξη των οικογενειών. Επίσης, από το 2019 έχουμε δει σημαντικές πρωτοβουλίες. Να πούμε ότι πίστηκε το επίδομα γέννησης το 2020 το Γενάρη. Έχουμε την αύξηση του επιδόματος το 2024, ήδη αναδρομικά από το 2023. Έχουμε μια κλιμακωτή αύξηση στα ποσά ανάλογα με τον αριθμό των τέκνων. Σημαντικό, όντως, γιατί πρέπει να τονίσουμε ότι διαφορετική είναι η συνεισφορά του πρώτου παιδιού στο δημογραφικό του δεύτερου ή και του τρίτου. Φυσικά με την αναλογία που αναφέρατε για το 2,1 ως προς την αναπλήρωση του πληθυσμού. Επομένως έχουμε 2.400 ευρώ για το πρώτο παιδί, 2.700 για το δεύτερο, 3.000 πάμε για το τρίτο και 3.500 για το τέταρτο και περισσότερα παιδιά. Και να πούμε ότι επίσης είναι πάρα πολύ σημαντική η πρωτοβουλία που λαμβάνει η τοπική αυτοδιοίκηση, και συγχαρητήρια και στο Δήμο Καλιθέας ακριβώς για αυτό το σκοπό, το ότι στηρίζει τις γεννήσεις με τη βοήθεια αυτή. Και είναι μια πρωτοβουλία που είδαμε ότι την αγκάλιασε και η κεντρική διοίκηση και γι' αυτό έφερε και τη ρύθμιση ο Υπουργός, προκειμένου να μπορεί να δοθεί μια τέτοια στήριξη και σε επίπεδο τοπικής αυτοδιοίκησης.